Γεια σας παιδιά, περνάμε στο επόμενο μάθημα αναφορικά με τη δημιουργία του παιχνιδιού Pac-Man. Σας θυμίζω ότι από το προηγούμενο μάθημα αυτό το οποίο καταφέραμε ήταν να δημιουργήσουμε τη μορφή και να της δώσουμε κίνηση με τα βελάκια πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Φτιάξαμε το έργο μας, το αποθηκεύσαμε στον υπολογιστή μας και τώρα πάμε να συνεχίσουμε τη δουλειά μας. Ανοίγουμε ξανά τη Scratch. Αρχείο, άνοιγμα, εγώ το είχα αποθηκεύσει πολύ απλά στον υπολογιστή μου, στον τοπικό δίσκο C, υπό το όνομα, με συγχωρείτε, Pac-Man. Είχα φτιάξει λοιπόν αυτόν τον κώδικα για τα 4 βέλη πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Τώρα, θα πρέπει εμείς το Pac-Man να το κάνουμε να μπορεί να κινείται μέσα σε ένα λαβύρινθο διαδρόμων. Από τους διαδρόμους μέσα θα μπορεί να περάσει, αλλά θα υπάρχουν και εμπόδια από τα οποία δεν θα μπορεί να περάσει. Αυτό για να το κάνουμε θα πρέπει να παίξουμε με τα χρώματα. Δηλαδή, υπάρχουν συγκεκριμένα χρώματα μέσα από τα οποία δεν θα μπορεί να περάσει, που θα φαίνονται σαν τείχη, και κάποια χρώματα, κάποιοι διάδρομοι από όπου θα μπορεί να περάσει το Pac-Man. Αυτά όλα όμως θα πρέπει να σχεδιαστούν σε επίπεδο σκηνικού. Οπότε τι κάνω? Πηγαίνω στο σκηνικό μου, θυμίζω εδώ πέρα ότι ενώ η μορφή, παρατηρήστε λίγο, ενώ η μορφή έχει ενδυμασίες, είχαμε φτιάξει αυτές τις ενδυμασίες από το προηγούμενο μάθημα για το Pac-Man, το σκηνικό δεν έχει ενδυμασίες, αλλά έχει υπόβαθρα. Πάω λοιπόν στο σκηνικό, στο υπόβαθρο 1, λέω διόρθωσε και ουσιαστικά φτιάχνω ένα σκηνικό με λαβυρίνθους. Πολύ απλά τι κάνω? Επιλέγω το μπλε χρώμα και το κουβαδάκι, γεμίζω με μπλε χρώμα το σκηνικό, στη συνέχεια επιλέγω το παραλληλόγραμμο, άσπρο χρώμα που υποτίθεται ότι θα είναι ο διάδρομός μου, έτσι, εδώ, εδώ και λίγο πιο μεγάλο θα μπορούσα να τον κάνω αυτό το διάδρομο. Να το φέρω εδώ. Ωραία. Σας θυμίζω και από το μάθημα μπορούμε να το κάνουμε σαν μια ελληνική σημαία το σκηνικό, και αν θέλω βάζω και μια μπορντούρα μπλε χρώματος περιμετρικά, που υποτίθεται ότι θα είναι το εμπόδιο μου, και με το κουβαδάκι γεμίζω και περιμετρικά με μπλε χρώμα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχω φτιάξει ένα σκηνικό, πατάω εντάξει, το υπόβαθρο του σκηνικού μου. Παρατηρήστε ότι το Pac-Man μπορεί βέβαια να κινηθεί και πάνω από το μπλε και πάνω από το άσπρο, δεν έχει κανένα θέμα. Και φυσικά δεν έχει κανένα θέμα, γιατί πολύ απλά εμείς δεν του είπαμε ότι δεν μπορεί να πάει πάνω από το μπλε. Για να το πούμε αυτό θα πρέπει να εκτελέσουμε, να το βάλουμε μάλλον το Pac-Man να εκτελέσει συγκεκριμένες εντολές. Και για να δούμε ποιες είναι οι εντολές αυτές. Καταρχήν να πω το εξής: όταν έχετε φτιάξει μια μορφή και βλέπετε ότι αυτή η μορφή σε σχέση με το σκηνικό είναι μεγάλη, μπορείτε να επιλέξετε από εδώ αυτό το εικονίδιο και να χτυπήσετε πάνω στη μορφή, έτσι ώστε η μορφή να μικρύνει. Αντίστοιχα μπορείτε να επιλέξετε το δίπλα εικονίδιο και να χτυπήσετε πάνω στη μορφή για να μεγαλώσει η μορφή, έτσι ώστε να δημιουργήσετε μια ισορροπία ανάμεσα στο μέγεθος του σκηνικού και στο μέγεθος της μορφής. Εγώ το Pac-Man για την ακρίβεια θα το ήθελα ακόμα λίγο πιο μικρό. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε το Pac-Man να μην μπορεί να περάσει πάνω από το μπλε χρώμα. Πηγαίνω στο Pac-Man, στα σενάρια του Pac-Man, και λέω εάν τι αισθητήρες αγγίζει κάποιο χρώμα, ποιο χρώμα? Το χρώμα που θεωρώ εμπόδιο, δηλαδή το μπλε. Αγγίζει λοιπόν το μπλε χρώμα, για να επιλέξω το μπλε χρώμα κλικάρω εδώ πέρα πάνω και όταν γυρίσει σταγονόμετρο χτυπάω πάνω στο χρώμα που θέλω να έχω σαν εμπόδιο. Αν αγγίζει λοιπόν αυτό το χρώμα, του λέω να κάνει μια κίνηση αντίθετη από αυτή την οποία έκανε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή αν κινούνταν μπροστά 10 βήματα, να πάει προς τα πίσω μείον, όχι 10 αλλά 12, δηλαδή όσο έκανε προς τα μπροστά και λίγο παραπάνω, για να μην εγκλωβιστεί μες στο μπλε. Οπότε αυτόν τον κώδικα τώρα με διπλασίασε, τον ενσωματώνω στο τέλος κάθε ενός συνόλου εντολών. Για να δούμε τώρα. Βλέπετε ότι το Pac-Man με το που πάει να αγγίξει το μπλε,
δεν μπορεί, ενώ στο άσπρο κινείται, στο μπλε δεν μπορεί. Η τελίτσα αυτή που σας είπα στο πρώτο μάθημα να δημιουργήσετε, παρατηρήστε ότι είναι αυτή η οποία πάει και αγγίζει πρώτη το μπλε χρώμα, οπότε το Pac-Man κατά την περιστροφή δεν εγκλωβίζεται μέσα στο μπλε. Φαντάζομαι αυτό είναι κάτι το οποίο οι περισσότεροι από εσάς θυμάστε ότι είχε συμβεί στο μάθημα. Δηλαδή, επειδή δεν υπήρχε η τελίτσα μπροστά, πήγαινε το Pac-Man να κουμπούσε πολύ κοντά στο μπλε και όταν έστριβε το Pac-Man να πάει προς μια άλλη κατεύθυνση, εγκλωβιζόταν μέσα στο μπλε και είχαμε απρόβλεπτες συνέπειες ως προς τη λειτουργία της μορφής. Τώρα λοιπόν, βλέπετε ότι το Pac-Man μπορεί και κινείται. Εδώ τώρα δεν μπορεί να κινηθεί γιατί πολύ απλά η μορφή μου είναι αρκετά μεγάλη. Χτυπάω, μικραίνω κι άλλο τη μορφή μου, οπότε τώρα η κίνηση που θα κάνει θα μπορεί να περάσει μέσα από τους διαδρόμους. Εδώ να πω το εξής, ότι ακόμη και εγώ όταν σας δείχνω κάτι, τα πράγματα δεν είναι τέλεια. Δηλαδή, μπορεί η μορφή του Pac-Man να μην έχει κατάλληλο μέγεθος, να μην μπορεί να περάσει από ένα διάδρομο. Είναι καθαρά θέμα δουλειάς να μπορέσεις να το φέρεις σε μια ισορροπία. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο, παιδιά, δημιουργήσαμε ένα σκηνικό το οποίο έχει λευκούς διαδρόμους από τους οποίους περνάει το Pac-Man, αλλά έχει και μπλε σημεία από τα οποία δεν μπορεί να περάσει το Pac-Man. Αν τώρα κάποιος θέλει τα εμπόδια του να μην είναι μπλε, αλλά να είναι κόκκινα, να είναι κίτρινα, να είναι και εγώ δεν ξέρω τι άλλο, πολύ απλά το χρώμα που θα βάλει εδώ πέρα μέσα θα είναι αντίστοιχο και φυσικά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι εδώ ο αισθητήρας αγγίζει το χρώμα, θα έχει μέσα χρώμα ακριβώς το ίδιο με το χρώμα το οποίο έχετε βάλει εσείς σαν εμπόδιο. Εδώ τώρα να σας θυμίσω αυτό το οποίο έχουμε κατ' επανάληψη πει στο μάθημα, ότι σαν σκηνικό μπορούμε να έχουμε και κάποια εικόνα την οποία βρήκαμε από το ίντερνετ, την διαμορφώσαμε με κατάλληλο τρόπο και την κάναμε σκηνικό στο πρόγραμμά μας. Αυτή λοιπόν η εικόνα θα μπορούσε να είναι, είπαμε, ακόμη και μια original εικόνα από το παιχνίδι του Pac-Man έτσι όπως παιζόταν τη δεκαετία του 80. Για το πώς όμως μπορώ να βρω μια τέτοια εικόνα, μπορώ να την κατεβάσω, να την επεξεργαστώ και να την καταστήσω σκηνικό στην εφαρμογή μου, στο πρόγραμμα το οποίο φτιάχνω, αυτό θα το πούμε σε επόμενο μάθημα. Άρα λοιπόν σε αυτό το μάθημα είπαμε πώς να δημιουργήσουμε το σκηνικό του Pac-Man με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε το Pac-Man να μπορεί να περάσει από διαδρόμους και να μην μπορεί να περάσει από εμπόδια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να με ακολουθήσετε και στο επόμενο μάθημα.